Λοιπόν, κύριε Τσαπουλατίδη, εσείς παρέχετε την συγκεκριμένη εφαρμογή. Ποιος τη διαχειρίζεται από εκεί και έπειτα? Υπάρχουν δήμοι που σας έχουν ζητήσει τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Ναι. Θα πούμε και ποιοι είναι. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι σε παγκόσμιο επίπεδο. Αλλά η διαχείριση πώς γίνεται? Καταρχήν, εμείς προσφέρουμε την τεχνολογία και τις λύσεις για να προχωρήσουμε και να εγκαταστήσει ο Δήμος κάποια εφαρμογή σαν και αυτή. Από εκεί και πέρα, πρώτον είναι η πολιτική βούληση, γιατί η εφαρμογή αυτή, όπως δεν ξέρω αν φάνηκε και στο βίντεο, αλλά προσφέρει μεγάλη διαφάνεια. Και πολλές φορές είναι και η πολιτική απόφαση αν θέλουμε να έχουμε τόσο μεγάλη διαφάνεια στο Δήμο μας σε θέμα αρχής. Εάν δεν έχουμε, θα την πληρώσουμε στις επόμενες εκλογές. Ακριβώς. Είναι απλά τα πράγματα. Ακριβώς. Φάνηκε στο βιντεάκι και από τη μεριά όχι μόνο των πολιτών, πώς δηλαδή μπορούν να ανεβάσουν ένα αίτημα, ένα πρόβλημα, το οποίο έτσι θα ήθελα να αναφέρω ότι γίνεται είτε μέσω web, είτε μέσω κινητών τηλεφώνων. Δηλαδή είμαστε στο δρόμο, βλέπουμε μια λακκούβα, έχουμε το κινητό στο χέρι μας, φωτογραφίζουμε, αυτόματα η εφαρμογή βρίσκει την γεωγραφική μας θέση, γράφουμε μια περιγραφή και ανεβάζουμε το αίτημά μας ή το πρόβλημά μας στο Δήμο. Τώρα, τι γίνεται από εκεί και πέρα, ποιος διαχειρίζεται, πού πάει το αίτημά μας? Πολύ μεγάλο βάρος δώσαμε εμείς σε σχέση και με τον ανταγωνισμό, γιατί αντίστοιχα συστήματα υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Δώσαμε πάρα πολύ μεγάλο βάρος στη φιλικότητα της διαχείρισης. Δηλαδή για τους υπαλλήλους, ανεξάρτητα πόσο τεχνολογικά όριμοι είναι ή όχι, να μπορούν να διαχειριστούν αυτά τα αιτήματα. Για τους Δήμους που δεν έχουν κάτι αντίστοιχο, αυτό που γίνεται κιόλας είναι ότι δέχονται κάποιο έντυπο ή κάποια τηλεφωνική επικοινωνία από πολίτες που λένε ότι υπάρχει εδώ κάποιο πρόβλημα κτλ. Αυτό στην πορεία μπορεί να χαθεί, είναι αυτή στη γραφειοκρατία γιατί ζητάνε αριθμούς πρωτοκόλλων για ένα λόγο. Εξαρτάται από την οριμότητα του Δήμου. Τώρα με το βελτιώνω την πόλη μου λοιπόν, αυτό που κάνουμε είναι κάνουμε πολύ εύχριστο για τους υπαλλήλους να διαχειριστούν αυτό το αίτημα. Δηλαδή γίνεται αυτόματα η δρομολόγηση, με το που γίνεται ένα καινούριο αίτημα, αυτόματα ειδοποιούνται τα αντίστοιχα τμήματα και ο υπάλληλος που έχει αναλάβει ή οι υπάλληλοι που έχουν αναλάβει τη συγκεκριμένη κατηγορία αιτημάτων, είτε παίρνοντας ένα email, είτε έχοντας ανοιχτή την εφαρμογή στο διαχειριστικό. Και προωθείτε δηλαδή στην αντίστοιχη υπηρεσία. Προωθείτε στην αντίστοιχη υπηρεσία. Ο υπάλληλος από τη μεριά του Δήμου βλέπει τα αιτήματα που αφορούν μόνο αυτόν. Δεν του βάζουμε να βλέπει και άλλα αιτήματα. Άρα γίνεται διαχείριση των αιτημάτων αρχικά από κάποιους, έτσι ώστε να προωθηθούν στις αντίστοιχες υπηρεσίες και αναλόγως να πράξουν όπου χρειάζεται. Και μετά ακολουθούν το κλασικό δρόμο. Π.χ. άμα είναι τεχνική υπηρεσία θα προωθήσει στους τεχνικούς και να πάνε να αλλάξουν τη λάμπα, για παράδειγμα. Οπότε δεν θα υπάρχει και η δικαιολογία ότι στο δρόμο χάθηκε κτλ. Ευχαριστούμε, Θοδωρή, για αυτό που μου δείχνεις στους δέκτες μας. Πώς λειτουργεί, να φανταστώ, η υπηρεσία. Είπατε με το που θα σηκώσω εγώ το κινητό μου, θα βγάλω την φωτογραφία, αυτομάτως και η γεωγραφική μου θέση καταγράφεται. Σωστά. Έτσι ώστε να αποσταλεί. Επιλέγω την κατηγορία που θέλω του αιτήματός μου, αν είναι φωτισμός, αν είναι σπασμένο φανάρι, κάνω μία πολύ μικρή περιγραφή και αποστέλω το αίτημά μου. Λαμβάνω απάντηση, ευχαριστούμε και θα το προωθήσουμε. Λοιπόν, ναι, υπάρχουν κάποια βήματα που ορίζει ο κάθε Δήμος, αλλά το συνηθισμένο είναι ότι το πρώτο βήμα είναι το καταχωρήθηκε και μόλις γίνει γνωστό στην υπηρεσία, μόλις δηλαδή κάποιος υπάλληλος λάβει το συγκεκριμένο αίτημα, αφού βεβαιώσει ότι πράγματι ανοίξει την κατηγορία τη δικιά του, δηλαδή είναι για καθαριότητα, γράφει πράγματι για καθαριότητα ή είναι κάτι άλλο, είτε θα το αναδρομολογήσει σε κάποια άλλη υπηρεσία εσωτερικά στο Δήμο, είτε θα πει ότι ναι, αυτό το αίτημα αφορά εμάς, οπότε θα αλλάξει την κατάσταση του αιτήματος, θα ενημερωθεί αυτόματα ο πολίτης
Γιατί ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό να λάβει ένα SMS ή ένα email ή κάτι ότι το αίτημά του δεν πήγε στο βρόντο. Υπάρχει πολύ μεγάλο, έχουμε δώσει πολύ μεγάλη βαρύτητα σε αυτό το τομέα, ώστε οποιαδήποτε κίνηση και ενέργεια γίνει από τη μεριά του Δήμου, στέλνονται αυτόματα ενημερώσεις και στο πολίτη και στο διευθυντή του τμήματος και σε άλλα τμήματα αν αφορά ένα αίτημα παραπάνω από ένα department, από ένα τομέα. Τώρα αυτό είναι καλό γιατί προάγει τη διαφάνεια. Ξέρεις ανά πάσα στιγμή και εσύ που κατέθεσες το αίτημα, αλλά και οι υπόλοιποι πολίτες τι συμβαίνει στην γειτονιά μου. Υπάρχει δυνατότητα να ψηφίσεις και να πεις ότι ναι, πράγματι αυτό το αίτημα είναι κάτι που πρέπει να επιληθεί άμεσα, που είναι σαν το like στο Facebook, ας το πούμε έτσι, που βλέπει ο Δήμος ότι εδώ πράγματι είναι κάτι σημαντικό γιατί πολλοί έχουν ψηφίσει υπέρ του να επιληθεί αυτό το αίτημα. Και υπάρχει και ένας τρόπος για να... Η συγκεκριμένη υπηρεσία αναβαθμίζει και τη σχέση Δήμου και πολίτη. Προφανώς. Καταρχήν υπάρχει το αίσθημα ότι δεν μιλάω γενικά στο Δήμο, υπάρχει κάποιο πρόσωπο από πίσω το οποίο θα μου απαντήσει. Σε κάποιους Δήμους, τεχνικά το υποστηρίζουμε, υπάρχει δυνατότητα σχολιασμού, είτε δημόσια είτε ιδιωτικά, δηλαδή μπορεί να υπάρξει ένα είδος κουβέντας μεταξύ πολίτη και υπαλλήλου που έχει αναλάβει την επίλυση του προβλήματος και να ζητήσει επιπλέον πληροφορίες, να πει ότι ωραία μας τα λες, μήπως μπορείς να δώσεις κάποια στοιχεία επιπλέον κτλ. Οπότε ναι, προάγει πάρα πολύ την άμεση επικοινωνία πολιτών και αρχών. Εκτός βέβαια από εδώ, Πέριξ, δηλαδή είπατε Δήμος Θέρμης, Δήμος Θεσσαλονίκης, Πηλαίας, Χορτιάτη, η εφαρμογή αυτή έχει φύγει και εκτός συνόρων, έτσι δεν είναι? Ξεκίνησε στην ουσία πιλωτικά το Δήμο Θέρμης, πήγε πάρα πολύ καλά. Ήταν στα πλαίσια λοιπόν ενός ευρωπαϊκού έργου, πήγε πάρα πολύ καλά και ως ιδέα και ως υλοποίηση. Είδαμε πολύ θετική ανταπόκριση και από τη μεριά των πολιτών αλλά και από τη μεριά των δημοτικών αρχών και έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να το προωθήσουμε και να το κάνουμε προϊόν και υπηρεσία αυτό. Γιατί είναι άλλο το ερευνητικό κομμάτι όταν ασχολείσαι σε ένα έργο και είναι άλλο το παρέχω μια υπηρεσία commercial. Είναι πολύ διαφορετικό. Οπότε αυτό αναπτύχθηκε σιγά σιγά προφανώς. Τώρα είμαστε σε θέση να είμαστε στους Δήμους που αναφέρατε ήδη εδώ τοπικά στη Θεσσαλονίκη. Είναι και σε άλλους Δήμους στην Ελλάδα. Είναι στο Δήμο Ξάνθης, στο Δήμο Πέλας κτλ. Και άλλες. Αλλά είναι και σε όλο τον κόσμο. Μπορώ να ξεκινήσω να σας λέω πόλεις, αν θέλετε. Θα θέλαμε να ακούσουμε πού άλλο βρίσκεται. Παράδειγμα, τα έχω εδώ μπροστά μου, γιατί δεν τα θυμάμαι όλα απ' έξω. Είναι... ξεκινήσουμε από Βραζιλία στο Σάο Πάολο, είναι στο Γκουστάβο Μαντέρο στην πόλη του Μεξικό, είναι ένας από τους μεγαλύτερους μετροπολιτικούς δήμους του Μεξικό, στην Αϊόβα, στο Νιου Τζέρσεϊ στις ΗΠΑ, στην Αφρική, στην Αγγόλα, στην Ναμίμπια, στο Ριάντ, στη Σαουδική Αραβία, στην Αυστραλία σε αρκετές εθελοντικές οργανώσεις. Εκεί ήταν έκπληξη για μας γιατί χρησιμοποίησαν το Improve My City με λίγο διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή έχουν αμέτρητα πάρκα και εκτάσεις εκεί, οπότε χρησιμοποίησαν το Improve My City όχι για να βελτιώσουν την πόλη τους, αλλά για να κάνουν καταγραφή από μικρά ζωάκια προς εξαφάνιση. Το οποίο μας εξέπληξε, γιατί μας έστειλαν ένα email και λένε ότι θέλουμε να κάνουμε αυτό, μπορείτε να μας κάνετε μια παραμετροποίηση. Να το διαφεροποιήσετε. Ναι, το οποίο ήταν μεγάλη έκπληξη για μας. Στην Ευρώπη σε πολλούς δήμους, σε δήμους στην Πορτογαλία, στην Ισπανία, Αυστρία, Σλοβενία, Ιταλία κλπ. Δεν θέλω να τα πω όλα, είναι αρκετά. Κύριε Τζαμπουλατίδη, πόσο δύσκολο είναι το έργο ενός ερευνητή στις μέρες μας και αν έχετε τα εφόδια για να μπορείτε να κάνετε ό,τι το δυνατόν καλύτερο? Εύκολο δεν θα το έλεγα, δύσκολο θα το έλεγα, αλλά με συστηματική δουλειά και αγάπη για το αντικείμενο είναι όλα εφικτά. Θα ήθελα πάλι να τονίσω ότι είναι πολύ διαφορετικό το πεδίο της έρευνας, δηλαδή ο τομέας της έρευνας αυτός καθ' αυτού και πολύ διαφορετικό η αγορά.
Εμείς που ιδρύσαμε την Υφάλια, είμαστε χρόνια στην έρευνα, στο ΙΠΤΙΛ συγκεκριμένα. Το να μεταπηδήσουμε σιγά σιγά στην πραγματική αγορά δεν ήταν και το πιο εύκολο πράγμα του κόσμου, ήταν πολύ διαφορετικό για μας. Το καταφέρνουμε, βλέπουμε πόσο διαφορετικά είναι τα πράγματα και ο ανταγωνισμός. Όχι ότι δεν υπάρχει ανταγωνισμός στην έρευνα, χρειάζεται αλλά είναι μια ιδέα να είναι πολύπλοκη για να προχωρήσει. Γιατί εγώ έχω καταλήξει στο ακριβώς το αντίθετο. Πραγματικά. Δηλαδή πράγματα που δεν περνάνε από το μυαλό μας, αλλά όταν πάμε να κάνουμε κάτι καταλήγουμε στο ότι δεν έχουμε βρει τις αντίστοιχες υπηρεσίες, κάπου σκοντάφτουμε για να κάνουμε μια δουλειά, πρέπει να περάσουμε από 1000 άλλα 2 στάδια και αν έχεις την πιο απλή ιδέα να τα συγκεντρώσεις όλα αυτά μαζί σε μία εφαρμογή, τελικά μπορείς να πετύχεις το ακατόρθωτο. Τώρα μόλις είπατε τη βασική διαφορά έρευνας και αγοράς. Στην έρευνα έχουμε εμβαθύνουμε πολύ σε πολλές λεπτομέρειες κτλ. Στην αγορά τελικά, ό,τι πιο απλό προσφέρεις είναι τόσο πιο εύκολο. Πάρτε παράδειγμα το Facebook. Δεν ήταν κάτι εξαιρετικά, σαν ιδέα, κάτι εξαιρετικά απίστευτο, η rocket science που λέτε. Ήταν κάτι πολύ απλό. Απλά έπρεπε κάποιος να το σκεφτεί και να το βάλει σε εφαρμογή. Στο κατάλληλο timing. Ναι. Και να το κάνει εφαρμογή αυτό. Οπότε, ναι, είναι... Τι άλλο θα δούμε από την Υφάλια? Καταρχήν, αυτό που θέλουμε είναι να αναπτύξουμε πλέον το Improve My City, το βελτιώνω την πόλη μου. Θέλουμε να το δούμε σε όλους τους δήμους, αν είναι δυνατόν, στην Ελλάδα. Και να το δουν οι δήμοι ζητώντας διαφοροποίησεις, όπως κάνανε αντιστοίχως στο εξωτερικό. Ναι, τώρα εξαρτάται από το μέγεθος του Δήμου και τις ανάγκες του. Πολύ διαφορετικές οι ανάγκες στο Southwark, στο Λονδίνο, από την Ναμίμπια. Έτσι δεν το συζητώ. Είχαμε θέματα, παράδειγμα, ότι δεν υπάρχουν διευθύνσεις στους χάρτες. Τι να κάνουμε? Βρίσκουμε λύσεις. Αυτό που θα θέλαμε να δούμε να συμβαίνει, τόσο ότι θέλουμε να το προωθήσουμε παντού, είναι για τους όμορους δήμους να κάνουμε ένα μητροπολιτικό Improve My City, ώστε χρησιμοποιώντας τα analytics, που είναι ένα επιπλέον, ας το πούμε, εργαλείο πάνω στο βελτιώνω την πόλη μου, το οποίο μας επιτρέπει να κάνουμε ανάλυση των δεδομένων. Προφανώς πρέπει να έχουμε αρκετά. Όπως παράδειγμα στο Δήμο Θεσσαλονίκης είναι αρκετά τα αιτήματα πλέον και μπορούμε να κάνουμε μια ανάλυση δεδομένων και να βρούμε κρυμμένη πληροφορία. Π.χ. περιοδικότητα. Γιατί έχουμε πολλά προβλήματα κάθε Σεπτέμβριο, για παράδειγμα? Ή σε ποιες περιοχές? Γιατί δεν καθαρίζουμε τα φρεάτια όταν πιάνουν οι βροχές? Σωστά, και αρχίζουν τα αιτήματα και είναι πιο πολλά. Σε ποιες περιοχές? Γιατί συμβαίνει αυτό? Επίσης, σε διοικητικό επίπεδο μπορούν να γνωρίζουν οι υπεύθυνοι αν καθυστερεί η υπηρεσία του Δήμου. Γιατί καθυστερεί? Είναι θέμα ότι λείπουν άτομα, ότι λείπουν υλικά? Γιατί συμβαίνει αυτό? Όλα αυτά μπορεί να μας το δώσει το Analytics εργαλείο που έχουμε με το Improve My City. Θέλουμε να το εξελίξουμε ακόμα περισσότερο. Είναι καθαρά ερευνητικό. Να το δεχτούμε όλο αυτό. Αυτό τώρα είναι μεγάλη συζήτηση. Από τα βασικότερα πράγματα που μου λένε στους Δήμους, όχι μόνο στην Ελλάδα όμως, ισχύει και για το εξωτερικό. Αυτό θα μπορούσαμε, για παράδειγμα, να το κάνουμε στην εφορία, στο ΙΚΑ, δηλαδή να το πάμε ένα βήμα παραπέρα, μειώνοντας όντως τη γραφειοκρατία, διότι στο εξωτερικό, π.χ. στη Γερμανία, το ρεύμα το κόβεις με ένα τηλέφωνο. Παίρνεις ένα τηλέφωνο στην υπηρεσία και λες: θα φύγω από το σπίτι που νοικιάζω, θέλω να μου κόψετε το ρεύμα την τάδε μέρα. Τελείωσε. Δεν πας να στείλεσαι στην ΔΕΗ. Πραγματικά θα μπορούσαν να συμβούν πολλά αντίστοιχες εφαρμογές. Αλλά ήθελα έτσι να πω, μου φάνηκε αρκετά άστιο και το κακό είναι ότι το συναντάω και σε δήμους στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, το παραλαμβάνω. Στείλουμε την εφαρμογή, παραμετροποιούμε σύμφωνα με τις ανάγκες του κάθε δήμου όπως πρέπει, δηλαδή σύμφωνα με το οργανόγραμμα, ποιος θα παίρνει ειδοποιήσεις. Και αφού φτάνει η μέρα 1 για να ξεκινήσει λοιπόν η εφαρμογή, το πρώτο πράγμα που με ρωτάνε οι υπεύθυνοι είναι πώς θα τυπώνουμε για να παίρνουμε υπογραφή από τον υπεύθυνο. Και τους λέω, ο λόγος που βάζετε κάποια εφαρμογή είναι για να μην τυπώνετε λοιπόν και να αποφύγουμε την γραφειοκρατία. Αυτό λοιπόν, ανάλογα με το πόσο όριμος είναι ο Δήμος τεχνολογικά, συμβαίνει σε διάστημα μιας εβδομάδας. Π.χ. στο Λονδίνο έγινε πάρα πολύ γρήγορα, ήταν εντυπωσιακό.
και λιγότερο γρήγορα σε δήμους οι οποίοι έχουν συνηθίσει σε ένα συγκεκριμένο παλιό μοτίβο, ας το πούμε έτσι. Ότι πρέπει να πάρω υπογραφή από τον υπεύθυνο, υπάρχει μια ευθυνοφοβία, ποιος θα το κάνει κτλ. Μόλις καταλάβουν ότι λειτουργεί σωστά η εφαρμογή και όλο αυτό το οικοσύστημα του Improvement City, λοιπόν, καταλαβαίνω ότι είναι περιττά όλα αυτά και αρχίζει και αναπτύσσεται και πιο γρήγορα και μειώνει και η γραφειοκρατία. Λοιπόν. Έτσι, πολύ συγκεκριμένα θα ήθελα να αναφερθώ στο Δήμο Θεσσαλονίκης, γιατί είναι ο πιο κοντινός μας. Έχει φτάσει περίπου τις 10.000 αιτήματα ήδη, λειτουργεί 18 μήνες περίπου. Υπάρχουν 8.500 εγγεγραμμένοι χρήστες, λειτουργεί πολύ καλά και από ό,τι έχω κουβεντιάσει και με τον Δήμαρχο και με άλλους φορείς που ασχολούνται άμεσα με το βελτιώνω την πόλη μου, έχουν δει μείωση του χρόνου της τάξης 50-55%. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, γιατί είναι σημαντικό γιατί έχουν ενσωματώσει το βελτιώνω την πόλη μου στη διαδικασία επίλυσης προβλημάτων συνολικά στο Δήμο. Που σημαίνει ότι ακόμα και αυτός που δεν είναι ένας ηλικιωμένος που δεν έχει επαφή με το κινητό όπως οι νεότεροι για να μπορεί να χρησιμοποιήσει ή δεν μπορεί να μπει μέσω web και να το κάνει, με το τηλέφωνο, με τη τηλεφωνική υποστήριξη που έχει, εσωτερικά υπάρχει πλέον μια πλήρη μηχανογράφηση και ξέρει αναλόγως να πει και να δώσει απάντηση πολύ εύκολα. Ενώ παλιότερα χαρόταν σε ποιο πρωτόκολλο είναι, τι έχουμε πει κτλ. Τώρα υπάρχει πλήρης καταγραφή και είναι πολύ πιο εύκολο. Κύριε Τσαπουλατίδη, εμείς σας περιμένουμε την επόμενη φορά με την νέα έξυπνη ιδέα που θα θέσετε σε εφαρμογή. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλό σας απόγευμα, καλή συνέχεια και